20 Ιουλίου 1936, η συνθήκη του Μοντρέ που συνάφθηκε μεταξύ της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας, της Ιουγκοσλαβίας, της Ελλάδας, της Ιαπωνίας, της Ρουμανίας, της Σοβιετικής Ένωσης και της Τουρκίας. Στην πόλη Μοντρέ της Ελβετίας, οι εκπρόσωποι των παραπάνω χωρών συμφώνησαν την τροποποίηση ορισμένων άρθρων της συνθήκης της Λοζάνης. Με τη νέα αυτή συμφωνία άλλαξε το καθεστώς αποστρατιωτικοποίησης των στενών των Δαρδανελίων και των νησιών του Αιγαίου, που είχε θεσπιστεί από το 1923. Οι ελληνοτουρκικές διπλωματικές επαφές είχαν ξεκινήσει πριν από 4 μήνες, οι οποίες κατέληξαν στην παραπάνω απόφαση. Σύμφωνα με τη συνθήκη του Μοντρέ, ώστε να νοούνται το πέρασμα των Δαρδανελίων, η θάλασσα του Μαρμαρά, ο Βόσπορος και όλα τα νησιά εντός των παραπάνω θαλασσών, όπως είναι η Ήμβρος, η Τένεδος, η Προκόνησος, η Κούταλη και άλλα. Κατά τις διαπραγματεύσεις, η Τουρκία είχε την αμέριστη υποστήριξη της Μεγάλης Βρετανίας και της Σοβιετικής Ένωσης. Τότε πραγματοποιήθηκε οριστικά και ο μεγάλος πόθος της Ρωσίας, ο ελεύθερος διάπλους των στενών, με τη διαφορά ότι πλέον αυτά θα ήταν ελεύθερα για οποιοδήποτε πλοίο με οποιοδήποτε φορτίο και με οποιαδήποτε σημαία. Εξαίρεση θα αποτελούσαν τα πλοία τα οποία θα έφεραν σημαία κρατών ή θα εξυπηρετούσαν κράτη με τα οποία η Τουρκία θα είναι σε εμπόλεμη κατάσταση. Ωστόσο, η Τουρκία θα είχε την αποκλειστική ευθύνη για την εγγύηση της ελεύθερης και ασφαλούς ναυσιπλοείας των εμπορικών πλοίων στα στενά. Επιπλέον, τα πολεμικά πλοία υπό τη σημαία των χωρών που βρέχονται από τη Μαύρη Θάλασσα έχουν το δικαίωμα του ελεύθερου διάπλου των στενών υπό προϋποθέσεις, όπως για παράδειγμα πρώτα να ενημερώσουν τις τουρκικές αρχές για την ημερομηνία διέλευσης, το μέγεθός τους, τον φέροντα οπλισμό τους και άλλα. Επίσης, σε καιρό πολέμου που η Τουρκία κρατά ουδέτερη στάση, οφείλει να απαγορεύει τη διέλευση οποιοδήποτε πλοίου υπό σημαία ή συμφέροντα εμπόλεμου κράτους, με εξαίρεση την περίπτωση κράτους που έπεσε θύμα απρόκλητης επίθεσης. Κατά αυτόν τον τρόπο, η έως τότε Διεθνής Επιτροπή Ελέγχου των Στενών καταργήθηκε και οι αρμοδιότητές της πέρασαν στην τουρκική κυβέρνηση. Η συνθήκη του Μοντρέ είχε τη δυνατότητα ανανέωσης κάθε 20 χρόνια. Το σπουδαιότερο για την Τουρκία ήταν ότι μπορούσε να δημιουργήσει στρατιωτικές βάσεις επί των στενών. Πριν από την υπογραφή της εν λόγω συνθήκης, η Αθήνα και η Άγκυρα ήταν σύμφωνες ως προς τη στρατιωτικοποίηση των ελληνικών νησιών του Αιγαίου. Έτσι, στις 17 Απριλίου του 1936 σε διμερές επίπεδο είχε συμφωνηθεί εγγράφος μεταξύ του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών Τεμφίκρους του Αράς και του Έλληνα επιτετραμένου στην Άγκυρα Κωνσταντίνου Βατικιώτη, ότι η Ελλάδα δεν θα συναντούσε από την Τουρκία καμία αντίδραση, εάν η πρώτη προέβαινε σε οχύρωση των νήσων Σαμοθράκη, Λίμνος και λοιπόν στο Αιγαίο. Ακολούθως, στις 2 Μαΐου ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών επανέλαβε την προηγούμενη διαβεβαίωσή του κατά τη διάρκεια της επίσημης επίσκεψής του στην Αθήνα. 4 ημέρες αργότερα, ο Τούρκος πρέσβης στην Αθήνα διαβεβαίωσε εγγράφος στον Έλληνα Πρωθυπουργό Ιωάννη Μεταξά ότι η Τουρκία είναι εξ ολοκλήρου σύμφωνη όσον αφορά τον ταυτόχρονο εξοπλισμό των νήσων Σαμοθράκη και Λίμνου με εκείνων των στενών. Εκείνη την περίοδο που τα Δωδεκάνησα ήταν υπό την Ιταλική κατοχή, η Ιταλία άρχισε να τα εξοπλίζει και να κατασκευάζει ισχυρές οχυρώσεις, ιδίως στη Ρόδο, στην Κο και στη Λέρο. Ο εξοπλιστικός αναβρασμός όμως δεν παρατηρήθηκε μόνο στο Αιγαίο, αλλά και στη Βουλγαρία, η οποία με αυτόν τον τρόπο παραβίαζε τους όρους που της είχαν επιβληθεί ως ηττημένοι μετά από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο εξοπλιστικός αγώνας των Ιταλών στα Δωδεκάνησα και των Βουλγάρων ήταν η βασική αιτία που οδήγησε την Τουρκία σε επίσπευση της υπογραφής της συνθήκης του Μοντρέ, φοβούμενη μία πιθανή ταυτόχρονη επίθεση από τους Βουλγάρους στην Ανατολική Θράκη και από τους Ιταλούς στα παράλια της Μικράς Ασίας. Επιπλέον, ως προς τη σύναψη της συνθήκης του Μοντρέ η παράδοξη συνεργασία της Μεγάλης Βρετανίας με τη Σοβιετική Ένωση, μια διπλωματική σύμπλευση που σημειώθηκε μετά από αιώνες, οφειλόταν στο φόβο συνεργασίας της χιτλερικής Γερμανίας με τη φασιστική Ιταλία και τη Βουλγαρία, οπότε τίθε το ζήτημα ασφάλειας των στενών. Έτσι, το Λονδίνο και η Μόσχα συναποφάσισαν ότι η Τουρκία θα ήταν προτιμότερο να παραμείνει τουλάχιστον ουδέτερη, αν όχι στο αντιχιτλερικό μπλοκ. Γι' αυτόν τον λόγο δόθηκε γη και είδωρ στην Τουρκία, δηλαδή η απόλυτη κυριαρχία της επί των στενών. Παρόλα αυτά, σύντομα η Μόσχα άρχισε να εκφράζει αντιρρήσεις επί της συνθήκης του Μοντρέ.
Το 1939 με τη σύναψη του Γερμανοσοβιετικού Συμφώνου Μη Επίθεσης, γνωστό και ως Σύμφωνο Ρίμπεντροπ-Μολότοφ, η Σοβιετική Ένωση προσπάθησε εμέσως να ανοίξει και πάλι το ζήτημα των στενών. Μάλιστα, ο Ιωσήφ Στάλιν είχε πει χαρακτηριστικά για την Τουρκία και για τον έλεγχο της επί των στενών ότι «ένα μικρό κράτος κρατά από τον λαιμό ένα μεγάλο κράτος». Επιπροσθέτως, ο Σοβιετικός Υπουργός Εξωτερικών Βιατσεσλάβ Μολότοφ είχε ενημερώσει το Γερμανό ομόλογο του Γιοάχιμ φον Ρίμπεντροπ ότι η Μόσχα σκόπευε να αναλάβει το στρατιωτικό έλεγχο των στενών και να εγκαταστήσει σοβιετικές βάσεις εκεί. Πριν ακόμη τερματιστεί και τυπικά ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, οι νικήτριες δυνάμεις και κυρίως η Σοβιετική Ένωση και οι Ηνωμένες Πολιτείες άρχισαν να ερίζουν για την Τουρκία λόγω της σπουδαίας γεωστρατηγικής θέσης της. Στη διάσκεψη του Πότσταμ τον Αύγουστο του 1945, ο Στάλιν ζήτησε από τον Τρούμαν την αναθεώρηση της συνθήκης του Μοντρέ. Ωστόσο, σύσσωμοι οι Δυτικοί αρνήθηκαν, οπότε σχεδόν έναν χρόνο αργότερα ξέσπασε η κρίση των στενών, που διήρκεσε από τον Αύγουστο έως τον Οκτώβριο του 1946. Η Μόσχα είχε προτείνει στην Άγκυρα την υπογραφή Συμφώνου Φιλίας και διμερή αναθεώρηση της συνθήκης του Μοντρέ με συγκυριαρχία των στενών. Τότε, η Ουάσιγκτον ενήργησε άμεσα στο πλαίσιο του δόγματος Τρούμαν και κράτησε την Τουρκία στη Δύση. Η Μόσχα, για να δυσκολέψει ακόμα περισσότερο την κατάσταση και να θορυβήσει την Άγκυρα, ώστε να τη ρίξει στην αγκαλιά της, υποστήριξε ή τουλάχιστον δεν εμπόδισε περιφερειακές κρίσεις γύρω από την Τουρκία, όπως ήταν η κρίση στην Περσία με το ζήτημα του Αζερμπαϊτζάν, το εμφυλιακό κλίμα στην Ελλάδα και άλλα. Ωστόσο, οι ζώνες επιρροής των μεγάλων δυνάμεων είχαν ήδη καθοριστεί κατά τη διάσκεψη της Τεχεράνης με τη συγκατάθεση του Στάλιν το 1943. Τότε είχε αποφασιστεί η Τουρκία να παραμείνει στη Δύση, οπότε ο Τρούμαν δεν ήταν διατεθειμένος να κάνει πίσω. Έτσι, το 1952 η Τουρκία, όπως και η Ελλάδα, εντάχθηκε στη Βορειοατλαντική Συμμαχία και έγιναν σύμμαχοι σε διεθνές επίπεδο. Όσον αφορά τη συνθήκη του Μοντρέ, αυτή τροποποιήθηκε το προηγούμενο έτος με τη συνθήκη ειρήνης του 1951 και την παραίτηση κάθε δικαιώματος της Ιαπωνίας από το καθεστώς των στενών. Μετά τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης το 1992, η Ρωσία έπαψε να ζητά την κατάργηση της συνθήκης του Μοντρέ. Το 1994, όταν τέθηκε σε ισχύ το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, η διεθνής κοινότητα ζήτησε από την Τουρκία να το υπογράψει, ώστε στη συνέχεια η συνθήκη του Μοντρέ να αναθεωρηθεί βάσει αυτού. Όμως η τουρκική κυβέρνηση της Τασού Τσιλέρ αρνήθηκε να το πράξει. Όμως το 1998 η τουρκική κυβέρνηση του Μεσούτ Γιλμάς τροποποίησε μονομερώς ορισμένους όρους της συνθήκης του Μοντρέ που αφορούσαν ζητήματα ασφάλειας της ναυσιπλοείας και της οικολογίας. Η πράξη αυτή προκάλεσε την αντίδραση των συμβαλωμένων μερών της συνθήκης και κυρίως της Ελλάδας, όχι ως προς το περιεχόμενο των αλλαγών, αλλά ως προς τη μονομερή ενέργεια της Τουρκίας που αφορούσε μια διεθνή συμφωνία. Επίσης, μεγάλες αντιδράσεις ως προς αυτή την τουρκική ενέργεια προκλήθηκαν και από τη Ρωσία, την Ουκρανία, τη Ρουμανία, τη Βουλγαρία και την Κύπρο. Το γεγονός όμως είναι ότι συγκριτικά με το 1936, στη σύγχρονη εποχή ο αριθμός και ο όγκος των πλοίων που διασχίζουν τα στενά και που περνούν μέσα από την Κωνσταντινούπολη είναι τεράστιος. Ένα πιθανό ατύχημα θα έθετε σε κίνδυνο τη ζωή των σχεδόν 15,5 εκατομμυρίων κατοίκων της Κωνσταντινούπολης, αλλά συνάμα θα προκαλούσε μια ανυπολόγιστη οικολογική καταστροφή. Έτσι, για αυτούς τους λόγους ο Διεθνής Ναυτιλιακός Οργανισμός ενέκρινε τις αλλαγές με το σκεπτικό ότι αυτοί αφορούν την ασφάλεια της ναυσιπλοείας και όχι την πολιτική. Ακολούθως, το 1998 ο Διεθνής Ναυτιλιακός Οργανισμός ενέκρινε ορισμένα από τα ρωσικά αιτήματα. Στη σύγχρονη εποχή, η Άγκυρα ζητά την αποστρατιωτικοποίηση των ελληνικών νησιών του Αιγαίου, δηλαδή την κατάργηση των προσυμφωνημένων όρων που οδήγησαν στη συνθήκη του Μοντρέ. Η απάντηση της Αθήνας είναι ότι κάτι τέτοιο ουσιαστικά καταργεί την ίδια τη συνθήκη του Μοντρέ, οπότε η Τουρκία χάνει τον έλεγχο των στενών, τα οποία αποστρατιωτικοποιούνται, και επανέρχεται η Διεθνής Επιτροπή επ' αυτών, όπως είχε οριστεί στη συνθήκη της Λοζάνης το 1923. Η ανταπάντηση της Τουρκίας επί του ελληνικού επιχειρήματος είναι ότι παρομοίως και η συνθήκη της Λοζάνης μπορεί να ανατραπεί.
Η κατάργηση όμως της συνθήκης της Λοζάνης προϋποθέτει τη σύμφωνη γνώμη όλων των συμβαλωμένων μερών, δηλαδή του συνόλου σχεδόν του δυτικού κόσμου, επιπλέον της Σαουδικής Αραβίας και της Ιαπωνίας. Φυσικά, κάτι τέτοιο είναι αδύνατο να επιτευχθεί με ειρηνικό τρόπο, ιδίως υπό τις παρούσες συνθήκες που επικρατούν σε ολόκληρο τον κόσμο.